ευτυχία. Στα αυτοκίνητα, στα κινητά και την ψευτογλαμουριά. Ή στις πλάτες του μπαμπά που βασίζει στην ευτυχία. Στην πλαστή ομορφιά, στα ακριβά ενδύματα. Ή μήπως στα κοσμήματα που βασίζει στην ευτυχία. Στα πολυκαταστήματα της γλυφάδας. Στην νίκη μιας ποδοσφαιρικής ομάδας που βασίζει στην ευτυχία. Στο νόμιμο αλκοόλ, στην αυθονία ναρκωτικών και στο εμπόριο γυναικών που βασίζει στην ευτυχία. Λοιπόν, στους αριθμούς που γυρνάνε σε κάποια κληροτίδα ή σε κάποια κλειτορίδα που βασίζει στην ευτυχία. Στο Σαΐδα και σιγάθηκα τα ιδεολογικά τους κόμπρανα ποτέ μου δεν ασπάστηκα που βασίζει στην ευτυχία. Στις συμβουλές που δίνονται από μηνιαία περιοδικά για θύματα καταναλωτικά που βασίζει στην ευτυχία. Στα πτυχία που σχίζεις προκειμένου να βγεις στο γυαλί γιατί το θεωρείς επιτυχία που βασίζει στην ευτυχία. Στη μοιχεία, στο τζόγο, στη ρουλέτα, στα μαντεία. Μήπως την ειδωλολατρία που βασίζει στην ευτυχία. Στον παπά, την ενορία ή την ορθοδοξία. Καλά, περίμενε τη Δευτέρα παρουσία που βασίζει στην ευτυχία. Σε μια καλή βίζιτα ή στην αξιοπρέπειά σου που κοίταται στα ζήτητα που βασίζει στην ευτυχία. Όπου τη βασίζουν και οι άλλοι ή σε αυτούς που ακολουθούν και το χαζοκούτι προβάλλει που βασίζει στην ευτυχία. Στην καρδιά σου τη μεγάλη περιμένεις να έρθουν καλύτερες μέρες αγάλι αγάλι που βασίζει στην ευτυχία. Στο χάλι που ονομάζεις εξυγχρονισμό ενώ πρόκειται για πνευματικό απαγχωνισμό που βασίζει στην ευτυχία. Θέλω να μου δώσεις απλά τον ορισμό. Βάζω στοίχημα, μεταφράζεται σε ευρώ που βασίζει στην ευτυχία. Στην αστραφτερή πολυτέλεια και τα πληρωμένα της γέλια. Στα σκάτω τσιφτετέλεια που βασίζει στην ευτυχία. Σε γιορτές και πετίους και σ' άλλους για γλέντι λόγους αστείους που βασίζει στην ευτυχία. Στα πολλά σου τα λεφτά, σηκωμένα σου την ξανθιά ή στα καλά αφεντικά τελικά που βασίζει στην ευτυχία. Μιζερέλινα, νοικοτινομανή, καφεϊνομανή, αλκοολού, καταναλωτή, θύμα του καπιταλισμού, των τραπεζών και των θρησκειών, θύμα του κατακτητηλισμού που είναι παρόν σε καθενού με ρόλο αρχηγού που βασίζει στην ευτυχία. Σώσα συναντάω παντού, τι ονομάζεις ευτυχία. Θέλω ακριβή έννοια του ορισμού. Σίγουρα υπάρχει ευτυχία σε αυτό που ονομάζεις ευτυχία. Ναι, σίγουρα. Ευτυχισμένε μαλάκα. Αγόρασες όλα τα ηλεκτρικά είδη από ένα πολύ κατάστημα. Ένα ακριβό αμάξι με δόσεις που θα χρωστάς για πάντα στην τράπεζα. Περνάς καλά. Ευτυχισμένε μαλάκα. Που βασίζεις στην ευτυχία.